Λέω Άγιε μου Γιάννη μου, γιατί είναι, εγώ από τον Γιάννη τον Ρώσκα, τον Άγιο Δαβίνη ζωντας, έπρεπε να έχει πεθάνει πριν 25 χρόνια. Άγιε μου Γιάννη μου, λέω, πολλοί κόσμος έρχεται στη χάρη σου. Αχ, λέει, Πάτρε μου, λέει, πολλοί κόσμος έρχεται στη χάρη μου, αλλά λίγα είναι τα τέκνα μου, η πιστή είναι πολύ λίγη. Η παιδιά τι είπε, πολύ λίγη είναι η πιστή. Μήπως όσοι πάνε με σκοτεινά, πάνε παιδιά μου να προσκυνήσουν, στις πανηγύρες δηλαδή, όχι εσείς που ήρθατε να προσκυνήσετε στον άλλο, που είστε ευσεβείς άνθρωποι. Αλλά λέει, τι να σας πω, λέει, Πάτρε μου, λέει, γιατί είναι ζωντανή χάρη στο Αγίο, μην νομίζετε παιδιά που κοιμάται στη Λάρνακα, νομίζω πως κοιμάμαι στη Λάρνακα μέσα, εγώ λέει, είμαι ζωντανός. Εγώ λέει, εγώ στους πάντα αυτοί δεν με βλέπουν, λέει, εγώ τους βλέπω, όλους τους βλέπω, τους ακούνε τι λένε και φεύγω πολλές φορές από την Αγία Λάρνακα και βγήκα από την Αγία Λάρνακα, παιδιά με συγχωρείτε, και συναστρέφονταν με κάτι προκοπιανούς εκεί από το χωριό που κάνανε κάτι απεργίες και αυτά. Λοιπόν, λέει, αυτοί δεν με βλέπουν, δεν με ακούνε, εγώ όμως τους βλέπω, τους ακούω τι λένε. Μαζί τους γυρίζω εδώ μέσα. Και η Λάρνακα είναι άδεια μέσα. Λοιπόν, παιδιά μου, είναι ζωντανή χάρη των Αγίων μας. Και αυτό να είστε δασκάλοι και είστε καλά παιδιά, να είστε πάνω το πίστη Θεό, παιδιά μου. Λοιπόν, λέω, πολλοί κόσμος στη χάρη σου, Άγιο μου Γιάννη, μέχρι λέει, Πάτρε μου, λέει, πολλοί κόσμος έρχεται στη χάρη μου, αλλά λίγα τα τέκνα μου, η πιστή είναι πολύ λίγη. Φωνάζαν λοιπόν εκεί πέρα παπάδες, κόσμους, όπως προσεύχονται. Ήταν και μια γνωστή μας αυτοί είχαν και κάποια συγγένεια με τη μάνα μου είχαν. Χρόνια τώρα, όλοι φύγαν τη ζωή και έλεγαν Άγιο μου Γιάννη μου, τα παιδάκια μου να το βοηθήσεις. Λοιπόν, βγήκε από τη Λάρνακα, σήκωσε το κεφάλι του, όπως τον φώναζε και σήκωσε το κεφάλι του και ευλογούσε παιδιά μου εκεί που ήθελε ο Άγιος Ιωάννης. Αυτή τη συγγενή μας, μόλις λοιπόν, πιάνε αυτή η βλάστημη, λέει, αυτή που καταράται, λέει, εντάξει, έλεγε το ανάθημα αυτή. Ακούμε κάτι κατάρα, έλεγε στα παιδιά της, να έχουν το ανάθημα. Και βλαστημούσε. Και δεν τους πήγαινε καθόλου μέσα στο σπίτι σου καλά. Δεν χορταίνουν και ψωμί, τα παιδιά μου η κατάρα είναι ευλογείται με κατάρα. Στην κατάρα είναι κακός άνθρωπο. Αυτή που καταράται, λέει, αυτή λέει βλάστημη, γύρισε το κεφάλι του πάνω και ξάπλωσε. Άφηστε αυτή, λέει. Φωνάζει, λέει, ούτε σημασία δεν τη δώσει ο Άγιος Γιάννης ο Ρώσος. Γι' αυτό αυτοί που βέβαια προσέχονται με τα πύρωση, όπως σήμερα και στην παραβολή του Αγίου Φαρισαίου, γιατί περηφάνιζαν τα σωτήρους στα πίσω του χάρη. Πολλοί κόσμοι στη χάρη μου, αλλά λίγα τα γραφεία μου, λίγη είναι η πιστή. Έκανα προσευχή το βράδυ. Λέω, Άγιε μου Γιάννη, λέω, τι είναι αυτή η κατάσταση. Εγώ είχα περάσει που ήρθα από τον γιατρό και είπα και την επιτροπή. Πρέπει παιδιά, λέω, πάτε μια ταμπελίτσα, μια πινακίδα. Και το απαγορεύονται, με συγχωρείτε, με τα κοντά παντελόνια, με τα κοντά φουστάνια και. Λέει, Πάτρε μου, εμείς είπαμε, λέει, αλλά μας απαγορέψαμε. Θα χάσει το ίδρυμα. Καλά δηλαδή, και αν χάσει το ίδρυμα δηλαδή, ας να ψω και αράβει ουσιαστικά και πάρουν τα λεφτά το ίδρυμα. Δεν παίρνει τα λεφτά, με συγχωρείτε, τα λεφτά τα φέρνει ο Θεός. Εδώ οι κόρακες, τα παιδιά του ροούτε στους πέρους, δεν θέλουν σαν τους αποθήκες. Εμείς δόξα τω Θεώ έχουμε ένα παγγελματάκι, με συγχωρείτε θα βάλουμε ένα κομμάτι ψωμί να φάμε. Είπαν τα δικά τους αυτοί οι άνθρωποι, έκανα προσευχή, λέω, Άγιο Γιάννη, τι δεν βλέπεις κι εσύ. Ό,τι θα μας έκαναν. Ούτε τα γνωμεσικοτική μύθικα, ούτε με συγχωρείτε πλεόνιδα και φαντασίες και παραμύθια. Όλο το θαύμα παιδιά με συγχωρείτε, βλέπω τον Άγιο Γιάννη τον Ρώσο. Ζωντανή χάρη στην παιδιά μου ζωντανή και ο πέρα παιδιά μου εξετάζεται. Πώς τον είδα. Λέει, κοίταξε, λέει, πολλή αμαρτία Πάτερ μου στον κόσμο, πολλή ασέβεια, πολλή απιστία. Εμένα δεν με βλέπουν, λέει. Εγώ όμως βλέπεις εμένα, τώρα εσύ με βλέπεις. Διότι είσαι δικός μου άνθρωπος και πιστός άνθρωπος. Λοιπόν, λέει, Σπάτη μου, εγώ γυρίζω τώρα μέσα στους Ποκοπιάνους, γυρίζω μέσα στους
κοσμικούς ανθρώπους. Αυτοί δεν με βλέπουν. Δεν με ακούν. Εγώ τους βλέπω, τους ακούω τι λένε. Επειδή πολλή αμαρτία στον κόσμο, πολλή ασέβεια. Γι' αυτό πρέπει να γίνει πόλεμος. Άκουσες τι σου λέγω, μου είπε. Πρέπει να γίνει πόλεμος. Άγιε μου Γιάννη μου λέω, να μην γίνει πόλεμος, γιατί 70 χρόνια ζω στη γη. Όλο με πολέμος από την ημέρα που γεννήκα το 1920 στη Μικρασία. Με πολέμος ένα σκροπεράκι εξορία, διωγμής, Μικρασίας, τους Τούρκους. Και πάλι στην Εύβοια, να με την Ανταρσία τότε, να με την κατοχή, με τους Γερμανούς, πιάσε Γερμανοί, Ιταλοί, Τούρκοι, και με σκοτώσανε. Σώθηκα. Με κράξε το χέρι πάλι του Θεού. Και τώρα πάλι. Τώρα στα τελευταία μου να έχουν πάλι αυτούς τους πολέμους και τις καταστάσεις. Άγιε μου Γιάννη, και τι λέει, ότι πρέπει να γίνει πόλεμος. Πρέπει να γίνει πόλεμος. 3 φορές το φορές πρέπει να γίνει πόλεμος. Διότι πολλή απιστία για ασέβεια στον κόσμο. Λοιπόν, το είπε εγώ σαν δικό μας ιεροκήρυκα της περιφέρειας και το κήρυξε σε εκκλησίες του Παπαδικού Παύλους. Και μπήκε και μπήκαν οι παπάς από την αρχή, κάτι αρχιερείς, κάτι ρωτούσαν. Και λέω, μη ρωτάτε πώς, τα πράγματα τα είδα. Μαν είναι ζωντανή χάρη στο Αγιόν το Ρώσο, αυτό και αυτό είπε ο Θείος Ιωάννης Ρώσος. Ορίστε. Με την Τουρκία θα γίνει πόλεμος ή δεν? Με την Τουρκία. Έχουμε κοίταξε, να δεν γίνει πόλεμος, καλά παιδιά, δεν γίνει τώρα πόλεμος. Ο Θεός το ξέρει αυτό, πάντως είπε καλό παιδί ο Ιωάννης Ρώσος ότι πρέπει να γίνει πόλεμος, διότι πολλή αμαρτία στον κόσμο και η ασέβεια, η απιστία. Δεν βλέπετε παιδιά τι γίνεται. Να μας βάλει ο Θεός στο χέρι, να μας βοηθήσει.